Απαπαπα. Απαπα. Σκάσε ένα ζαλίκι, λαγέ. Θα πάω το λαγό. Σταμάτα, λαγέ, μην κάνεις τώρα. Μια καλή, μια καλή, μια καλή. Έλα, ζε. Μια καλή, μια καλή. Ας το κάτσε ρε γαμώ την κουτάνα σου. Κάτσε το φανάρι. Την πινακίδα βρήκε ρε. Θα σε γαμίσω, θα σε γαμίσω. Σταμάτα ρε καρκόνι. Ή το μπούστι. Δεν βρήκε, σταμάτα, δεν βρήκε. Δεν βρήκε. Πριν το έκανα εγώ.